Μετά τους πανεπιστημιακούς, για ειδικά μισθολόγια θα κουβεντιάσουμε και στη συνέχεια. Μετά τους πανεπιστημιακούς, το θέμα που μόλις είδαμε δηλαδή. Είναι εδώ ο κύριος Γιώργος Θεοδόρου, πρόεδρος της Ένωσης Στρατιωτικών Περιφέρειας Ηπείρου. Καλησπέρα κύριε Θεοδόρου και ευχαριστώ για την παρουσία σας. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα μιλήσουμε βέβαια για όλα αυτά τα συνδικαλιστικά ζητήματα που αφορούν τους στρατιωτικούς μέσα από την απόφαση κυρίως του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ωστόσο, σήμερα μια μέρα πολύ σημαντική για το στρατό. Μια μέρα που έχει καταγραφεί στην ιστορία την πρόσφατη. 18 χρόνια έχουν περάσει από την υπόθεση αυτή των ημείων, το φάκελο Ήμια. Πράγματι, σήμερα χάσαμε 3 συναδέλφους. Για μας είναι μια ιδιαίτερη ημέρα, τους τιμούμε και θεωρούμε ότι μας δίνουν το παράδειγμα πάντα για εμάς τους στρατιωτικούς. 3 ήρωες συναδέλφους μας πέσαν στα Ήμια πάνω στο καθήκον τους. Και αυτό, 18 χρόνια, έτσι. Ναι, περάσαν 18 χρόνια. Αυτό μπορούν να δουν όλοι ακριβώς πώς δουλεύει ο στρατιωτικός και όταν χρειαστεί και τώρα ακόμα θα κάνουν θυσίες. Λοιπόν, είδαμε για τι λένε οι πανεπιστημιακοί για τη δική τους περίπτωση. Τώρα, ειδικά μισθολόγια είναι μια υπόθεση πολύ μεγάλη, ένας φάκελος ο οποίος μπορεί να ανοίξει μετά την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Δεν έχουμε ακόμα την καθαρογραφή της απόφασης, άρα δεν ξέρουμε ακόμα κάτι πιο συγκεκριμένο μετά την διαρροή της απόφασης. Πράγματι, υπάρχουν δημοσιογραφικές διαρροές. Ακόμα δεν γνωρίζουμε την έκταση της ανταγματικότητας που έχουν κρίνει οι ανώτατοι δικαστές του νόμου. Όμως, εμείς θεωρούμε ότι υπάρχει μια δικαίωση για μας και για τις οικογένειές μας. Πράγματι, ο νομοθέτης είχε προβλέψει το να υπάρχει ένα ειδικό μισθολόγιο και για τους στρατιωτικούς. Είχε προβλέψει ότι ο στρατιωτικός δεν αμείβεται για περιοριακή απασχόληση, δεν αμείβεται για τις μεταθέσεις που παίρνει κάθε 2 ή 3 χρόνια. Η σύζυγός του δεν μπορεί να εργαστεί, γιατί ποιος θα πάρει μια σύζυγο στρατιωτικού που αμείβεται που κάθε 2-3 χρόνια έχει μια μετάθεση. Και αυτά είδε ο νομοθέτης και υπήρχε ένα ειδικό μισθολόγιο. Μην φανταστείτε ότι υπήρχε ένα ενισχυμένο. Ήταν περίπου στο μέσο όρο όλων των μισθολόγιων. Με το μνημόνιο 3 έφερε μια ξεχωριστή μείωση που αφορά μόνο τους στρατιωτικούς. Αυτό έφερε τα επίπεδα των μισθών μας σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Χωρίς να δει ότι ο στρατιωτικός είναι πάντα σε μετάθεση και πληρώνει πάντα ενίκεια. Να φανταστείτε ο ανθιπολοχαγός που βγαίνει στη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων μετά από 4 χρόνια σπουδές, ο μισθός του είναι κάτω από 900 ευρώ. Αυτός ο άνθρωπος θα πάει στον Εύρο και στον Ιστί και θα πληρώσει ενίκιο 400 ευρώ με την οικογένειά του. Ουσιαστικά, ειδικά οι συνάδελφοί μας στα σύνορα έχουν μεγάλο πρόβλημα βιωσιμότητας. Ήταν λοιπόν μια δικαίωση αυτή η απόφαση. Δεν ξέρουμε ακόμα το πλήρες σκεπτικό της απόφασης για να δούμε αν θα έχει την αναδρομικότητα που περιμένετε, αν δηλαδή θα σε επιστραφούν χρήματα τα οποία σας αφαιρέθηκαν ή θα ισχύσει από εδώ και στο εξής. Αν θα είναι η αναδρομικότητα, αν θα είναι τα δώρα και τι θα γίνει από το 2013 και μετά. Απλώς για μας αυτή είναι η δεύτερη νίκη των Περιφερειακών Ενώσεων. Εμείς, σαν Ένωση Στρατιωτικών Περιφέρειας Ηπείρου και όλες οι Περιφερειακές Ενώσεις, συμμετείχαμε ενεργά με τον δικό μας νομικό σύμβουλο, τον κύριο Αντωνακόπουλο. Και θεωρείται η δεύτερη δικαίωση. Η πρώτη δικαίωση είναι η απόφαση του Αριού Πάγου, ο οποίος επέτρεψε στους στρατιωτικούς να έχουν τα σωματεία. Μάλιστα. Ο συνδικαλισμός στο στρατό, δηλαδή. Θα το δούμε λίγο. Δεν μου αρέσει δεν είναι ακριβώς έτσι. Προτιμώ σωματείο. Μάλιστα. Μια ένωση προσώπων. Τώρα, σε σχέση με τις αποφάσεις για τα οικονομικά, θα έρθει και καινούργια προσφυγή για άλλο θέμα. Πράγματι, οι νομικοί μας σύμβουλοι μας έχουν ήδη ενημερώσει ότι το 2014 θα υπάρχει εκδίκωση για το θέμα της προσφυγής μας για την υπεροριακή αποζημίωση, για την οποία δεν λαμβάνουμε καμιά αποζημίωση. Μάλιστα. Είμαστε οι μόνοι πάλι οι οποίοι δεν λαμβάνουν καμιά αποζημίωση για τις ώρες που δουλεύουν πέραν του προβλεπόμενου ωραρίου. Ναι. Και θα εκδικαστεί αυτή η υπόθεση στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Η ενημέρωση είναι στο 2014. Περιφερειακή σύσκεψη την περασμένη Κυριακή στη Λάρισα, Περιφερειακές Ενώσεις. Πράγματι. Εκεί τι είπατε? 50 αντιπρόσωποι από όλες τις Περιφερειακές Ενώσεις. Αποφασίσαμε να προχωρήσουμε στη δημιουργία ομοσπονδίας. Τις επόμενες μέρες θα ανακοινώσουμε γενικές συνελεύσεις πάνω στο θέμα αυτό και πιστεύω εντός τριμήνων να έχουμε και το ευχάριστο νέο που περιμένουν όλοι οι στρατιωτικοί με αγωνία, να υπάρχει η Πανελλήνια Ομοσπονδία Στρατιωτικών. Αυτό είναι το οποίο λείπει, έτσι, γιατί μιλήσαμε πριν για τα σωματεία. Τα σωματεία έχουν γίνει. Στην Ήπειρο ήταν ένα από τα πρώτα, δεν κάνω λάθος. Είναι ένα από τα πρώτα σωματεία με πολύ μεγάλη συμμετοχή. Μάλιστα. Η συμμετοχή υπερβαίνει κατά πολύ το 50% των συναδέλφους. Έχουμε εκατοντάδες μέλη, ακόμα και συναδέλφους πυρώτες που είναι εκτός Ηπείρου επιθυμούν να εγγραφούν στην Ένωσή μας. Και έχει αποτέλεσμα βέβαια αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή, είδαμε πριν αυτό θέμα το οποίο ξεκινήσαμε, δηλαδή η προσφυγή στο Συμβουλίο της Επικρατείας με χρήματα τα οποία βάζετε εσείς και βέβαια ωφελούνται και ανώτεροι δική σας ιεραρχικά. Ναι, η αμοιβή θα είναι για όλους, δεν θα είναι μόνο για εμάς. Έχουν να κερδίσουν δηλαδή από αυτούς. Τώρα, ας το πούμε έτσι, επιτρέψτε μου, συνδικαλιστική δράση, η συνδικαλιστική αυτή ενεργοποίηση έχει εμπόδια, έχει προσκόμματα, τίθεται προσκόμματα. Εκκρεμεί ακόμα η αναγνώριση ουσιαστικά από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα, εμείς αυτό το θέλουμε, ήδη έχουμε πει ότι θέλουμε να συνδεθούμε με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, με την ηγεσία και την πολιτική και τη στρατιωτική. Πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα να γίνει και αυτό. Εμείς θέλουμε να γίνει.
Ήδη έχει γίνει από τα άλλα τα πολιτικά κόμματα κλπ. Συναντιόμαστε με όλους τους βουλευτές όλων των κομμάτων. Ανακοινώνονται συνεχώς επαφές που κάνετε. Συνεχώς έχουμε επαφές. Το Υπουργείο σας, δηλαδή, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας δεν σας αναγνωρίζει ως φορέα. Ακόμα εκκρεμεί αναγνώριση ως φορέα. Φαντάζομαι μετά την Ομοσπονδία να υπάρχει αναγνώριση. Μάλιστα. Υπάρχουν γενικώς δημιουργούνται ζητήματα έτσι με την εκπροσώπηση που μπορεί να υπάρχει κάποια φορά. Κάπου να σε έχουν καλέσει και να μην σε αναγνωρίζουν. Συμβαίνουν και τέτοια αυτράπελα. Ειδικά η Ένωση Πύρου έχουμε μερικά προβλήματα σχετικά με την εκπροσώπησή μας σε τελετές της περιφέρειας κλπ. Είχε πάρει και δημοσιότητα νομίζω το θέμα αυτό. Εμείς πάλι πιστεύουμε ότι οι αποφάσεις δικαιοσύνης πρέπει να είναι σεβαστές από όλους. Αυτό ζητάμε, από όλους να είναι σεβαστές. Μάλιστα. Με την ομοσπονδοποίηση αυτών των σωματείων, τη δημιουργία δηλαδή μιας ομοσπονδίας, θα γίνει πιο δυνατή η φωνή σας, θεωρείτε? Ουσιαστικά θα είναι πιο μεγάλη η φωνή μας, γιατί όλες οι περιφερειακές ενώσεις θα ενωθούν σε μία η οποία θα εκπροσωπεί όλες τις ενώσεις. Θα υπάρχει μια ισχυρή φωνή των στρατιωτικών. Πάντα μέσα στα πλαίσια της ιδιαιτερότητας του επαγγέλματος. Μάλιστα. Τα ίδια προβλήματα που λέγατε πριν είχαν και αστυνομικοί όταν ξεκινάγαν τον συνδικαλισμό. Είχαν παρόμοια προβλήματα και αστυνομικοί. Και έχουν πολύ καλή συνεργασία με τις ενώσεις αστυνομικών, ειδικά με την τοπική ένωση των Ιωαννίνων. Τώρα, να δούμε λίγο δύο-τρία άλλα ζητηματάκια που αφορούν καταρχάς το ΚΕΝ Άρτας, μιας και υπηρετείτε στην Άρτα, εσείς. Και είναι γνωστό εδώ και πάρα πολύ καιρό, απόφαση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, την οποία κάποια στιγμή διέψευδαν διάφοροι υπηρεσιακοί παράγοντες και η πολιτική ηγεσία λέγαν ότι δεν θα κλείσει τελικώς. Πάμε για κλείσιμο στο ΚΕΝ Άρτας. Σαφώς και κατηγορηματικός. Δεν θέλω να μπλέξω. Αυτό είναι απόφαση της πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας. Απλώς η τελευταία απάντηση που δόθηκε στη Βουλή, από ό,τι είδα, έλεγε ότι ναι, πράγματι έχει ανασταλεί η λειτουργία του σαν κέντρο εκπαιδεύσεως, δεν θα κλείσει σε στρατόπεδο. Σκέφτονται να δουν πώς θα λειτουργήσει. Σήμερα όμως, από ό,τι με ενημέρωσαν, οι πολιτικοί υπάλληλοι του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας είχαν στείλει εξωματικώς μια συνάντηση και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας τους ανακοίνωσε ουσιαστικά σε όλους τους πολιτικούς υπάλληλους ότι μετά τις εκλογές θα υπάρξει η πάυση λειτουργία του στρατοπέδου της Άρτας. Αυτό ανακοίνωσε, δεν έχω άλλη μια πληροφορία, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας των πολιτικών υπάλληλων του Υπουργείου. Των πολιτικών υπαλλήλων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας σήμερα στη διάρκεια κοπής πίτας. Μετά τις εκλογές. Τους είπε και ημερομηνία. Μετά τις εκλογές κιόλας. Να μην υπάρχει και πολιτικό κόστος για τις εκλογές. Δεν μπορώ να το κρίνω αυτό. Πάντως τους είπε και ημερομηνία ακριβώς μετά τις εκλογές. Τώρα, άλλοι δήμαρχοι, βέβαια, για να φύγουμε από την Άρτα στα σύνορα, ζητάνε να ανοίξουν μονάδες στρατιωτικές ή να ενεργοποιηθούν φυλάκια που έχουν κλείσει. Γενικώς το θέμα της ασφάλειας των σύνορων είναι ένα ζήτημα στο οποίο ο στρατός, θεωρείτε εσείς, μπορεί να συμβάλλει. Αυτά είναι θέματα επιχειρησιακά, αφορούν την ηγεσία μας κλπ. Δεν θέλουμε σε αυτά να μπλέξουμε. Το μόνο που μπορώ να κρίνω ότι η πρόταση των δημάρχων, που αφορά ειδικά άνοιγμα φυλακίων, τα οποία ορθώς για μένα έχουν κλείσει τα τελευταία χρόνια, ουσιαστικά μας οδηγεί σε πιο παλιές εποχές. Τώρα, τον 21ο αιώνα, και το βλέπω αυτό και συμφωνούμε απόλυτα με τη στρατιωτική μας ηγεσία, υπάρχουν ταχυκίνητες δυνάμεις, αερομεταφερόμενες, γρήγορα με τεχνικά μέσα. Υπάρχουν τεχνικά μέσα στην εποχή μας που μια μικρή ενίσχυση των δυνάμεων που ήδη υπάρχουν στην Ήπειρο μπορεί να λειτουργήσει πολύ καλύτερο στρατός, πάντα σε συνεργασία με την αστυνομία. Γιατί ουσιαστικά η φύλαξη των συνόρων από λαθρομετανάστες δεν μπορεί να το δώσει στο στρατό. Υπάρχει αστυνομία. Μια ενίσχυση αστυνομίας με ό,τι βοήθεια χρειαστεί από εμάς. Αυτή είναι η άποψή μας, χωρίς να μπούμε στα επιχειρησιακά θέματα. Μάλιστα. Άρα η συνδρομή θα είναι υποβοηθητική ουσιαστικά του στρατού. Θα αποφασίσει η στρατιωτική ηγεσία για μένα. Αστυνομία λέτε πρώτα και βοηθητικά ο στρατός. Αυτή είναι η δουλειά της αστυνομίας. Ο στρατός, και συμφωνούμε με την ηγεσία μας, είναι για θέματα, αν χρειαστεί, γιατί και η αστυνομία έχει πολλά προβλήματα από ό,τι γνωρίζουμε στους αστυνομικούς, μπορούμε να τους βοηθήσουμε σε ενίσχυση. Γενικώς θεωρείτε ότι είναι ευήκονου στο κράτος σε τέτοια ζητήματα? Κραυγή αγωνίας απευθύνουν συνέχεια κάτι για αυτό το παραμεθόριο περιοχών και βλέπουμε να υπάρχει ένα έντονο πρόβλημα. Το να μην δίνει ασφάλεια δηλαδή το κράτος, το να μην παρέχει την ασφάλεια σε αυτούς τους ακρίτες, στους ελάχιστους που έχουν μείνει εκεί, απλά θα τους αποθήσει, θα τους οθήσει να φύγουν μάλλον. Δεν θα κάνει τίποτα άλλο. Υπάρχει ένα πρόβλημα στη μεθόρια μας. Βλέπω και ειδικά μετά από μια επιστολή που κάναμε κι εμείς στους βουλευτές της Υπήρου, έχουν ακολουθήσει 14 ερωτήσεις από βουλευτές με την επιστολή μας στη Βουλή. Το θέμα έχει αναδειχθεί ήδη η πολιτική ηγεσία, είδα δηλώσεις του κ. Δαβάκη το καλοκαίρι του υφυπουργού μας. Σε απάντηση στην Πυροκασία. Μίλησε για ενίσχυση των δυνάμεων κλπ. Στην Ήπειρο και η στρατιωτική ηγεσία κινείται σε αυτό το πνεύμα. Είναι καθαρά επιχειρησιακό που πιστεύω η στρατιωτική ηγεσία το βλέπει με θετικό μάτι και πιστεύω να δούμε μια ενίσχυση να βοηθήσουμε τους ακρίτες μας, γιατί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Το βλέπουμε και εμείς σαν κάτοικοι της περιοχής. Η υποστελέχωση των στρατιωτικών μονάδων είναι ένα ζήτημα το οποίο επιβάλλει αναδιάρθρωση στο στράτευμα γενικότερα. Κινήσεις τέτοιες γίνονται ανατακτά διαστήματα, από όσο θυμάμαι. Γίνονται. Υπάρχει πρόβλημα επικοινωνικότητας στην Ελλάδα. Η θητεία έχει πάει στους 9 μήνες. Πάλι σε αυτό έχουμε μια εμπιστοσύνη στη στρατιωτική μας ηγεσία. Πιστεύω θα δούμε καλά βήματα και σε αυτό. Τι ζητάτε γενικώς από τα μέλη της Ένωσής σας και από τον κόσμο ο οποίος σας πλαισιώνει και σας ακούει, σας παρακολουθεί μέσα από την ιστοσελίδα σας και τα δελτία τύπου τα οποία εκδίδετε? Η ιστοσελίδα μας έχει πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Πραγματικά μας συγκινεί το ενδιαφέρον από τους συναδέλφους μας. Όπως σας είπα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Μιλάμε για εκατοντάδες μέλη και ξέρετε την εποχή που βλέπετε άλλα σωματεία να μην υπάρχει συμμετοχή, μας συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη του συναδέλφους και από την τοπική κοινωνία. Είμαστε σε επαφή σχεδόν με όλους τους δημάρχους, με τον Περιφερειάρχη, με τους βουλευτές μας και γενικά με τον απλό άνθρωπο, οι οποίοι και μας σέβονται και πραγματικά μας βοηθούν σε πολλά πράγματα. Μάλιστα. Ζητάτε, φαντάζομαι, και ο κόσμος που είναι εκτός να έρθει. Έτσι, αυτό.
Πιστεύω και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, όπως και εμείς κάναμε το εσωτερήμά μας, βάλαμε τα μέλη του σωματείου μας τα χρήματα για να κάνουμε την αγωγή που τελικά κερδίσαμε τα χρήματα, και όπως αγωνιζόμαστε κάθε μέρα γι' αυτό, να αγκαλιάσουν και αυτό το σωματείο. Όλοι οι αξιωματικοί και οι υπαξιωματικοί, όπως είπα, οι περιορισμοί για μας, ο σεβασμός στις αποφάσεις της δικαιοσύνης και στους στρατιωτικούς κανονισμούς και νόμους είναι για μας θέμα αρχής. Ναι. Και πιστεύω να μας αγκαλιάζουν και αυτοί ώστε να έχουμε συμμετοχή 100% στην ένωσή μας. Κύριε Θεοδόρου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Προχωράμε με τη διάλεξη του καθηγητή ιατρικής κ. Μαρσέλου για τη συμβολή του Βυζαντίου στην επιστήμη της φαρμακολογίας. Πραγματοποιήθηκε χθες το απόγευμα η καθιερωμένη εκδήλωση του Πανεπιστημίου Ιαννίνων για τους 3 ιεράρχες.